Εύα, η μπορτούρα που φαίνεται από την... Πάμε πίσω στην πρώτη του θέση για να ξεκινήσουμε την πρόβα μας. Εννοείται, για όποιον δεν το κατάλαβε, δεν έχουμε εδώ δυνατότητες φωτιστικές καθόλου μέχρι τη στιγμή που θα έχουμε φώτα. Λειτουργούμε πιο πολύ με τη φαντασία αυτή τη στιγμή, εντάξει. Θεέ μου, πόσο ηχοί, ανούσιοι και ανώφελοι μου φαίνονται οι δρόμοι αυτού του κόσμου. Τίποτα. Ένας κήπος που ρημάζει και που πνίγεται στο σπέρμα και οργιάζουν μέσα από τα παράσιτα της φύσης. Και ποιος θα το έλεγε, μόλις 2 μήνες νεκρός. Ευχαριστώ πολύ. Η κυρία μου Τούση. Βγάλε από πάνω σου τη μαύρη νύχτα, γλυκέ μου Άμλετ, βγάλε τη. Και δες λίγο το βασιλιά σαν φίλο σου. Ως πότε θα έχεις το βλέμμα σου χαμηλωμένο να ψάχνεις τον πατέρα σου στο χώμα. Είναι κοινό, το ξέρεις. Ό,τι ζει πρέπει και να πεθάνει. Να περάσει από τη φύση στην αθανασία. Τους φίλους που έχεις δοκιμάσει, κλείστους με κύκλους από ατσάλι στην ψυχή σου, όμως μην δίνεις εύκολα το χέρι σε κάθε αμούστακο παλικαράκι που μόλις βγήκε από τα πρώτα. Τον καβλά, να τον φοβάσαι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ωραία, παρακαλώ ησυχία της σκηνής. Απόλυτη ησυχία, απόλυτη ησυχία. Παιδιά, όσο γίνεται πιο αργά και αθόρυβα. Όσο γίνεται αργά, γιατί αυτό θα γίνει μέσα σε μια άλλη σκηνή και πρέπει σχεδόν ανεπαίσθητα να συμβεί. Στάσου, οπτασίρα. Αν έχεις φωνή. Γιώργο Γαλέ, να πας λίγο πιο περίεργα προς τα δεξιά σου και πίσω, προς τα μπρος. Ή αν πάω έτσι θα μικρύνει. Τώρα κουμπάς εσύ στο τζάμι. Όχι. Για κουμπά. Α, τόσο μακριά ήσουνα. Γιώργο Ζαβάνα και Νικόλα, μην πάτε πάρα πολύ πίσω. Αν έχεις άδικα πλουτίσει και κρίνεις θησαυρό της γης στα σπλάχνα. Παιδιά, όσο μπορείτε, λιγότερο μέταλλο και περισσότερη ενέργεια και άχνα στη φωνή, όσο μπορείτε. Να μην είναι τελείως, αλλά να μην είναι και πολύ μέταλλο. Να είναι κάπου ενδιάμεσα. Κοιτάξτε πρώτα έξω, από εκεί που είστε πες να κινηθείτε. Και μετά κοιτάξτε ο ένας τον άλλον και μετά το γέλιο. Αμαλία, λίγο πιο χαμηλά το γέλιο σου, πιο επενδυτικό, πιο αισθησιακό. Και Γιώργο, μην την αφήσεις να τελειώσει, να σβήσει το γέλιο της. Μπες μέσα στο δικό της. Να είναι ακόμα η μνήμη του θανάτου του αδερφού μας Άμλετ και το πρέπον θα ήταν να ζει στο πένθος η καρδιά μας και όλο το βασίλειο να συσπάται σε μια έκφραση πόνο. Βγάλε από πάνω σου τη μαύρη νύχτα, γλυκέ μου Άμλετ. Βγάλε τη. Και δες λίγο το βασιλιά σαν φίλο σου. Ως πότε θα έχεις το βλέμμα σου χαμηλωμένο να ψάχνεις τον πατέρα σου στο χώμα. Είναι κοινό, το ξέρεις. Ό,τι ζει πρέπει και να πεθάνει. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να υπακούσω σε εσάς, κυρία.
Για κάνουμε, συγγνώμη παιδιά, άλλη μια φορά να κάνουμε το μονόλογο του Χριστού, συγγνώμη. Ωραία. Με το που αρχίζει να μιλάει ο Χρήστος. Όσο πιο αργά γίνεται και αθόρυμα, παρακαλώ μόνο. Για πάμε. Πόσο ρηχή, άνωση και ανώφελη μου φαίνονται οι δρόμοι αυτού του κόσμου. Τίποτα. Ένας κήπος που ρημάζει και πνίγεται στο σπέρμα και οργιάζουν μέσα του τα παράσιτα της φύσης. Και ποιος θα το έλεγε, μόλις 2 μήνες νεκρός. Όχι. Πώς το κάνεις ξαφνικά στον Χάρη? Γιατί έχω πιαστεί 2 ώρες πιασμένος και δεν ξέρω τι μου γίνεται. Okay. Πάμε, παιδιά, άλλη μία σας παρακαλώ. Το κίνητρο για να κάνεις Hamlet ποιο είναι? Είναι ένας ακόμα ρόλος? Εντάξει, δεν είναι ένας ακόμα ρόλος, είναι ο Hamlet. Έχει κουβαλάει το μύθι του, το φορτίο του, όλα αυτά που ένας τοπιός, ας πούμε, με τα οποία ένας τοπιός μαγεύεται και γοητεύεται και παραμυθιάζεται. Αλλά και πέρα από το μύθο και το όνομα, το βαρύ, είναι και σαν ρόλος και σαν έργο, είναι τόσο τερατώδες και αβυσαλαίο που σε γοητεύει. Και η ουσία του δηλαδή, δεν είναι μόνο ο μύθος που κουβαλάει, είναι και το ότι είναι ένα τόσο ακραίο και πυκνό έργο και ρόλος που λες, είναι σαν μια μεγάλη μαύρη θάλασσα, καθαρή αλλά και μαύρη, που την κοιτάς και για κάποιο λόγο, χωρίς να το ξέρεις για ποιο λόγο, θες να βουτήξεις. Μην ξέροντας πόσο βαθιά είναι, μην ξέροντας αν θα σπάσεις κανένα πλευρό, αλλά σου ζητάει να βουτήξεις. Είναι τόσο καθαρά τα νερά που θες να βουτήξεις. Πιο βίαιο και πιο απειλητικό να είναι. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Πιο δύσκολο, τα πόδια σας κάποτε ήταν κολλητά. Έτσι. Αυτό. Μεγαλύτερη απόσταση μεταξύ σας όσο γίνεται. Χρήστο, επέστρεψες εδώ ή είσαι ακόμα αλλού? Γεια σας, Αμαλία. Θα ήρθετε για την Αμαλία. Γεια σας, γεια σας. Όταν σε προσέγγισε ο Γιάννης για το συγκεκριμένο Hamlet, τι ήταν το πρώτο που σου ζήτησε ως προς το σκηνογραφικό κομμάτι? Δεν ήταν ένα πράγμα, ήταν αρκετά θα έλεγα. Δηλαδή, ήθελε να μην είναι συγκεκριμένος χώρος, αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, να έχει μία χρειά, μία ματιά κινηματογραφική και να μπορεί με κάποιον τρόπο να γίνεται και ρεαλιστικό, αλλά και την ίδια στιγμή και μεταφυσικό. Μπήκε η προσομοίωση του σκηνικού στο χώρο και μέσα από τη διαδικασία των προβών, οι ίδιοι ηθοποιοί με την καθοδήγηση του Γιάννη,
άρχισε λοιπόν αυτό να παίρνει ζωή. Μέσα λοιπόν στις πρόβες κάποια στιγμή είδαμε ότι αυτή η πολλαπλή περιστροφή είναι σαν να υπογραμμίζει ακόμα περισσότερο αυτό ότι θα μπορούσε να είναι το κεφάλι, ότι αποκτά μια σωματικότητα όλο αυτό το σπίτι. Μορφέα, πού είσαι, ξεχάστηκες. Όταν ξεκινάει ο Χάρης, θα έρθεις από πίσω του λιγάκι. Ελάτε πιο μπροστά, παιδιά, λίγο πιο μπροστά. Και λίγο πιο αριστερά. Εκεί. Καλά είμαι, αγόρι μου, εσύ. Εντάξει, πώς πάει. Μανούλα, καλά. Όχι, ο άνθρωπος δεν μου δίνει καμιά χαρά. Ξεκινάτε από πίσω. Όχι ούτε ο άντρας, ούτε η γυναίκα, αν κατάλαβα το χαμόγελό σας. Κυριέ μου, ούτε μου πέρασε από τότε μου κάτι τέτοιο. Τότε γιατί χαμογέλασες όταν είπα ότι ο άνθρωπος δεν μου δίνει χαρά? Γιατί σκέφτηκα, αφού ο άνθρωπος δεν σου δίνει χαρά, τι φιδωλή υποδοχή επιφυλάσσεις στους ηθοποιούς. Επειδή ο Άμλετ είναι μια παράσταση που ανεβαίνει όχι συχνά, η ιδέα ότι παίζεται σε έναν Άμλετ που υπάρχει ο Άμλετ εκείνος του εθνικού, εκείνος του τάδε και όλα, αλλά είναι λίγοι οι Άμλετ που ανεβαίνουν στην ιστορία του θεάτρου. Πώς το αισθάνεστε? Το έχεις σκεφτεί αυτό? Όχι, εγώ ποτέ δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Όχι, ούτε εγώ δεν το έχω σκεφτεί. Τώρα που σας το λέω εγώ. Τώρα που μας το λες, το σκεφτόμαστε και σκεφτόμαστε ότι δεν το έχουμε σκεφτεί. Ναι. Και περνάει καθόλου από μέσα σας η ιδέα ότι να έκανα τον Άμλετ? Νομίζω ότι πολύ καλύτερα θα το κάναμε εμείς μαζί. Και οι δύο μαζί. Αυτό φαίνεται και στην παράσταση. Όποτε τυχαίνει και μιλάμε, βλέποντας τον Χρήστο τον Λούλη, πάντα κάνουμε. Κρίμα. Κρίμα για το έργο, κρίμα. Αλλά είναι το σύστημα τέτοιο που... Εντάξει. Ευχαριστημένοι. Θα τον σβήσουμε. Ναι. Στο θέατρο πρέπει ήδη να εμφανίζεσαι. Πάνω από εκεί. Στο θέατρο. Στο θέατρο θα πιάσω την ψυχή του βασιλιά, αν είναι ενοχή. Αυτό είναι λίγο φιλόδοξο. Αν ήταν μεγαλύτερο το καπέλο ή μικρότερο το κεφάλι, κάτι θέλει να δούμε. Η τραγωδία μας και εμείς. Να πω κάτι για όλους, παιδιά, για το θέμα του ήχου. Ναι. Έχετε λίγο ξεχάσει το πώς μιλάμε. Το έχετε ξεχάσει τελείως. Δεν μιλάτε φυσιολογικά. Έχετε όλη αυτή την αίσθηση συνέχεια όταν μιλάτε. Σαν να μιλάτε μέσα στο κεφάλι του άλλου. Αυτό το έχετε ξεχάσει. Και δεν του δίνω σημασία, γιατί είμαστε στα τεχνικά τώρα, αλλά πρέπει να έχετε πολύ αυτή την αίσθηση, να την ξαναπάρετε. Την ξαναφέρετε πίσω. Λέω, Γιώργο μου, ότι δεν θα η τραγωδία μας, η τραγωδία μας, και εμείς, έτσι θα μιλάμε. Σκέψη, σκοτάδι, χέρι γρήγορο, φάρμακι δυνατό και σίγουρο. Και ώρα του σκηνοτός. Όλα όπως πρέπει ταιριάξαν και ψυχή να μην βλέπει. Το έργο είναι στην πραγματικότητα μία καταγραφή διαφόρων σκέψεων, συναισθημάτων, εντυπώσεων, φόβων, αμφιβολιών, στόχων
που βρίσκονται στο κεφάλι ενός ανθρώπου. Είτε αυτός ήταν ο Σέξπιρ, είτε ήταν ο Άμλετ. Δηλαδή η ιστορία έχει μία προσχηματικά αντικειμενική υπόσταση. Η πραγματική όμως ιστορία είναι αυτή που συμβαίνει μέσα στον Άμλετ. Και μάλιστα όχι μόνο μέσα στον Άμλετ, αλλά το έργο δεν θα μπορούσε δηλαδή κανείς να το δει όχι μόνο πως αποτελεί μία αφήγηση της κίνησης του εγκεφάλου του Άμλετ, αλλά από άλλες οπτικές γωνίες μπορεί να το δει κανείς και από τη Γερτρούδη, με τον ίδιο τρόπο, από την Οφιλία, από τον Κλάβδιο, από τον Λαέρτη, από τον Πολώνιο. Σαν να είναι μια σειρά από όνειρα που μπαίνουν το ένα μέσα στο άλλο. Και λέω όνειρα γιατί μόνο στη συνθήκη του ονείρου μπορείς να δεις τον πατέρα σου να είναι ο θείος σου. Να δεις τη μητέρα σου να είναι η ερωμένη σου και ανάποδα. Ή μπορεί να δεις αυτόν ο οποίος είναι θήτης να γίνεται θύμα. Ο Γιάννης μου μίλησε για την απελευθέρωση της οφειλίας μέσα από την Τρέλο, ότι τη χρησιμοποιεί για να απελευθερωθεί από την πατριαρχική καταπίεση. Και είναι σαν να δίνει μια συναυλία έτσι πολύ άβολη για το βασίλειο, για το βασιλιά και τη βασίλισσα και όλη την αυλή, όλους αυτούς τους ανθρώπους που παίζουν ρόλο. Έρχεται και προσπαθεί να απελευθερωθεί και σαν προσωπικότητα, γιατί την έχουν καταπιέσει πάρα πολύ. Κάτι θέλει να μας πει ο Σέξπιρ. Δεν είναι ένα πλάσμα το οποίο το έχει βάλει απλώς να τραγουδάει για λόγους γραφικούς, ας πούμε.
είναι ένα πλάσμα το οποίο δεν μπορεί να επικοινωνήσει διαφορετικά παρά μόνο μέσα από αυτά τα τραγούδια, τα οποία σημειωτέων στην εποχή του Σέξπιρ ήταν γνωστές μπαλάντες. Εκεί λοιπόν μας απασχόλησε πάρα πολύ τι είδους μουσική χρειάζεται, τι είναι αυτά τα τραγούδια, αν οι στίχοι θα είναι του Σέξπιρ, αν θα είναι σύγχρονοι, ας πούμε σύγχρονα τραγούδια δικά μας, pop, μπαλάντες, πέρασαμε πολλά κύματα και φτάσαμε στο σημείο να πούμε ότι χρειαζόμαστε μία μουσική φόρμα και μία φόρμα performance, η οποία όμως να έχει στον πυρήνα της ένα πλάσμα το οποίο βρίσκεται υποκατάρρευση. Εκεί μας ήρθε συνειρμικά λοιπόν η εικόνα, είτε αυτή λεγόταν Janis Joplin, με τα ναρκωτικά ας πούμε, είτε η Amy Winehouse που είναι και πιο σύγχρονη και ήταν πιο προσιτή ας πούμε σαν εικόνα, γιατί είναι και καταγεγραμμένη σε βίντεο κτλ. Η πολύ δυστυχής εικόνα αυτή, μιας πανέμορφης κοπέλας, ταλαντούχας και με εκπληκτική φωνή και πολύ καλή performance, η οποία διαλύεται μπροστά στην κάμερα, ας πούμε, στο τελευταίο της κοντσέρτο. Ο ιατροδικαστής έβγαλε απόφαση, θα ταφεί με χριστιανική ταφή. Και πώς γίνεται αυτό, εκτός αν πνίγηκε ένα μύθι. Δεν σ' αντιλαμβάνομαι. Εδώ πες είναι το νερό, ωραία. Εδώ ο άνθρωπος, ωραία. Αν ο άνθρωπος πάει σε αυτό το νερό και πνιγεί, θα πει... Σταμάτα τον λίγο πιο νωρίς. Αν ο άνθρωπος πάει σε αυτό το νερό και πνιγεί, θα πει θέλει, δεν θέλει, ό,τι πήγε, με προσοχής. Αν όμως πάει το νερό σε αυτό και το πνίξει, δεν πνίγεται μόνος του. Όταν μου πρότεινε την συνεργασία, δεν είχα σκεφτεί κάτι, με ξάφνιασε κιόλας. Σκεφτόμενος τις παραστάσεις και το ύφος του Γιάννη, προσπάθησα μάλλον λάθος αρχικά να μπω σε έναν άλλο δρόμο και φυσικά μετά όταν συναντηθήκαμε και μιλήσαμε και μου εξήγησε για την οπτική του πάνω στο έργο, νομίζω ότι ήταν εύκολο και για μένα να βρω το δρόμο που τελικά έχει η μουσική σε αυτή την παράσταση. Ο οποίος είναι ένα ηχητικό σύμπαν που αποτελείται από διάφορα τραγούδια, διάφορα ηχητικά περιβάλλοντα, εισαγωγικά, τα οποία παραπέμπουν στο ασυνείδητο, σε κάτι πιο ονειρικό. Νομίζω ότι όλη η παράσταση είναι λίγο σαν μια βουτιά στο υποσυνείδητο, σε μια χαοτική κατάσταση, ταυτόχρονα ονειρική. Είναι σαν όλο αυτό το πράγμα που συμβαίνει να είναι στο μυαλό ενός ανθρώπου και ταυτόχρονα να μην είναι. Ωραίο. Νατάσα, δεν μου είναι σοβαρό πράγμα να το πάμε με την περούκα πίσω. Και εγώ έχω τέτοιο. Έχω από πίσω και από την περούκα. Α, και συνεχίζεται, αλλά είναι σίγουρα πολύ καλύτερο να είναι από πίσω. Νοπή είναι ακόμα η μνήμη του θανάτου του αδερφού μας Άμλετ και το πρέπον θα ήταν να ζει στο πένθος η καρδιά μας και όλο το βασίλειο να συσπάται σε μια έκφραση πόνου. Όμως η κρίση τόσο αντιτάχθηκε στη φύση, ώστε με θλίψη συνετή να ανακαλούμε αυτόν, χωρίς να λησμονούμε εμάς. Αυτό το έργο μιλάει για έναν κύκλο ο οποίος δεν κλείνει ποτέ.
Αυτό δηλαδή που με απλά λόγια λέμε εμείς η βία φέρνει βία και είναι ένας μάταιος κύκλος ο οποίος δεν κλείνει ποτέ, σε αυτό το έργο είναι σαφές ότι αυτός που ήτανε, αυτός που είναι ο βασιλιάς και αυτός που από ό,τι φαίνεται θα είναι, που είναι η συνέχεια, ας πούμε, ο Φόρτιμπρας, κατά κάποιο τρόπο έχουν πάρα πολύ μικρές διαφορές και παρόλο που ονομάζονται σαν σπουδαίες διαφορές, νομίζω ότι τελικά είναι απλώς οι πλευρές ενός άλλου νομίσματος. Δεν είναι ουσιαστικά κάποια μεγάλη διαφορά. Και γι' αυτό μιλάει πολύ το έργο. Άλλοτε, αδερφοί μας, τώρα βασίλισσά μας και συμπληρονόμου του δοξασμένου κράτους μας, εμείς την κάναμε γυναίκα μας. Και εσύ ήταν σαν πτωημένη κάπως η χαρά μας. Μια να γελούν τα μάτια, μια να κλαίνε. Η Γερτρούδη κάπως έχει ένα όνομα. Γερτρούδη. Και είναι η μητέρα του Άμλετ. Και από εκεί πέρα δεν ξέρουμε τίποτα για αυτήν. Είναι ένοχη, δεν είναι ένοχη, έχει συμπράξει στο φόνο του Άμλετ πατέρα, δεν έχει συμπράξει, έχει ιδέα, δεν έχει ιδέα, είναι αθώα, είναι... Τίποτα δεν ξέρουμε. Αυτό μου αρέσει πιο πολύ απ' όλα. Ότι πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να υπάρχεις πάνω στη σκηνή και να είσαι απούσα. Δηλαδή με την παρουσία σου να μπορείς να υποδηλώνεις μία απουσία. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι και ένα χαρακτηριστικό στοιχείο των μοιραίων γυναικείων ρόλων, που κατά κάποιο τρόπο δεν ξέρουμε ποτέ τίποτα για αυτές, παρά μόνο το ότι είναι βασίλισσες και ότι ό,τι κάνουν, από τη χειρότερη, πιο αποτρόπαιη πράξη μέχρι την καλύτερη, το κάνουν με βασιλικό τρόπο. Αυτό δεν ξέρουμε τίποτα άλλο, αλλά είναι χαρακτηριστικό. Πείτε μου πότε ξεκινάω. Τώρα. Δεν θα έρθει μια ούτε ανάσα του ουρανού να στρέφει, να πνέει απότομα στο πρόσωπό της. Και πρέπει να θυμάμαι. Διάολε αυτή κρεμόταν πάνω του ακόρεστη και όσο τον έτρωγε τόσο τεινούσε. Και τώρα, σε ένα μήνα, μην το σκέφτομαι. Εάν μπορούσα κάτι να κρατήσω, είναι αυτή η αδυναμία που έχει αυτός να δράσει. Νομίζω πως με έναν τρόπο ή μοιάζω με αυτό ή με έναν τρόπο περίεργο έχει μπει μέσα στη λειτουργία μου αυτή η αδυναμία και χρειάζομαι κάποιον να με σπρώξει σε αυτή τη θάλασσα. Νομίζω αυτό κρατάω. Δηλαδή το ότι αυτός ο άνθρωπος, ενώ ξέρει τι πρέπει να κάνει και έχει και όλους τους λόγους να το κάνει, δεν το κάνει παρά μόνο όταν είναι με την πλάτη κολλημένη στον τοίχο ή όταν, ας πούμε, έχουν ώρα πια τελειώσει. Οπότε με μια αναλογία τέτοια, ας πούμε, γύρω στην πρεμιέρα θα ξέρω, μετά την πρεμιέρα, θα ξέρω να σου πω καλύτερα. Είσαι ή να μην είσαι. Να το ερώτημα. Πού βρίσκεται η ευγένεια του ανθρώπου. Να σε χτυπάει, να σε ξεφτιλίζει μοίρα αλλοπρόσαλη και να υπομένεις ή να ξεσηκωθείς, να πάρεις τα όπλα ενάντια σε ένα πέλαγος δεινά και να τα πολεμήσεις ως το τέλος. Το ότι αισθάνεσαι αυτή την αδυναμία που περιγράφεις δεν είναι τελικά πλεονέκτημα για το ρόλο. Ναι. Ναι. Βέβαια. Οι τελευταίοι έσονται πρώτοι, δεν λέει. Κάπως έτσι. Ναι, είναι πλεονέκτημα γιατί, ας πούμε, δεν πάμε να δούμε ένα έργο σαν θεατές, να δούμε τι ωραία που κάνει ένας άνθρωπος τα πράγματα που του λάχαν στη ζωή. Πάμε να δούμε τις αδυναμίες του, πάμε να δούμε την αναπηρία του, πάμε να δούμε την ανισορροπία του. Οπότε, αν το βρω αυτό το πράγμα, και δεν μιλάω τώρα μέχρι την πρεμιέρα, εννοώ μέχρι την τελευταία παράσταση, αν το βρω, θα είμαι ευτυχής. Σαν να το κάνεις για να το διαβάζει ο Χρήστος. Α, καθαρά. Ναι, σαν να το κάνεις. Να μην το βλέπω. Αφηρημένος το κάνεις, αλλά είναι σαν να το κάνεις για να το διαβάζει ο Χρήστος. Αυτό το πράγμα. Προς την να μην το βλέπω εγώ. Ναι, βεβαίως. Αλλά το βλέπετε και οι δύο.
προς την αιθέρια και είδωλο της ψυχής μου, την πανέμορφη οφιλία. Απέσια έκφραση, χυδαία, το πανέμορφη είναι χυδαία έκφραση. Ο Πολώνιος για μένα είναι ίσως ο μόνος άνθρωπος από τον περίγυρο του Άμλετ που είναι ο πιο πεζός, όσο πεζός δεν παίρνει. Δηλαδή, θέλω να πω, ο μόνος ο οποίος λειτουργεί με βάση κάποιους κανόνες, κάποιες νόρμες, κάποια πράγματα που θέλει μόνο. Είναι ο αρχηγός της αντικατασκοπίας, αν θέλετε, ή το μάτι του βασιλιά ή αυτό, αλλά δεν επηρεάζεται από πράγματα εσώτερα, βαθύτερα. Προσπαθεί αυτό που έχει σκεφτεί να το φέρει, να το αποδείξει. Έχει σκεφτεί ότι η τρέλα του Άμλετ οφείλεται στο ότι είναι ερωτευμένος με την Οφιλία, την κόρη του, και προσπαθεί πάση θυσία να αποδείξει αυτό το πράγμα και μόνο αυτό το πράγμα. Δεν πάει πουθενά το μυαλό του ότι μπορεί να κάτι βαθύτερο, κάτι μια πολύ πιο βαθιά οντολογική, υπαρξιακή απορία και αβεβαιότητα απέναντι σε αυτό που γίνεται. Δεν τον ενδιαφέρει καθόλου αυτό το πράγμα. Δεν έχει τα μέσα να το σκεφτεί αυτό το πράγμα. Είναι ένα γρανάζι του μηχανισμού της εξουσίας και του ολόκληρου του μηχανισμού που στείνεται στο παλάτι, και ως γρανάζι του μηχανισμού κάποια στιγμή τρώει τα μούτρα του. Τι έκανες? Δώσ' του και ένα χάστο εκεί έτσι για την πρόβα τώρα. Τι έκανε και με προσβάτησε έτσι? Τι έκανες? Μια πράξη που ασχημίζει τη χάρη και το χρώμα της ντροπής, χρήζει την αρετή υποκρισία, κλέβει το ρόδο από το ωραίο μέτωπο μιας άχραντης αγάπης και αφήνει το στίγμα της ασέβειας. Πράξη που ξεριζώνει την ψυχή κάθε δεσμού και τη γλυκιά θρησκεία, την καταντάει ανούσια τελετή. Μια ραψοδία λόγια του αέρα. Ποια πράξη? Τι μου λες? Τι έχω κάνει? Δες εδώ. Χρήστο μου, σε καλό δρόμο ήσουν, σε πολύ καλό, μην φοβάσαι. Για να κάνεις ένα ρόλο, ας πούμε, όσο πιο μεγάλο γίνεται, δηλαδή να χωράει πολλά πράγματα για τους θεατές, πρέπει να κάνεις καλά, τουλάχιστον να αφήσεις να περάσουν από μέσα σου όχι μόνο αυτά που ξέρεις και που σ' αρέσουν, αλλά και αυτά που δεν ξέρεις και που δεν σ' αρέσουν να περνάνε από μέσα σου. Και που είναι δικά σου όμως. Δηλαδή, σε αναγκάζει να γίνεις πιο ολόκληρος άνθρωπος. Και όσο και αν μας αρέσει να το λέμε, το αποφεύγουμε. Δηλαδή, εγώ το φοβάμαι. Οπότε, μάλλον αυτά που μου ζητάει ο Γιάννης είναι αυτά τα οποία είναι δικά μου, αλλά τα οποία φοβάμαι. Και τα οποία βασικά συνίστανται στο αυτό, στην αδυναμία, ας πούμε, στην παράδοση. Γιατί εγώ, ας πούμε, είμαι σαν άνθρωπος υποτίθεται δυνατός, ξέρεις, ελέγχω. Το άλλο μου είναι λίγο δύσκολο. Οπότε, κάπου εκεί νομίζω βρίσκεται. Δες, ομορφιά, εδώ. Προσπάθησε να είσαι 2 μέτρα ψηλός. Τι? Προσπάθησε να είσαι 2 μέτρα ψηλός. Δες, ομορφιά, εδώ, σε αυτό το πρόσωπο. Μαλλιά σγουρά, σαν υπερίων. Σήκω στις μύτες, σήκω στις μύτες. Μέτωπο, σαν βίας. Βλέμμα, σαν άρης για να φοβερίζει και να οδηγεί στον πόλεμο. Κοίτα, μορφή, μείγμα μοναδικό που το έχει αγγίξει κάθε θεός με τη δική του χάρη. Αυτός ήταν ο άντρας σου. Έχω μια πολύ καλή σχέση με τον Χρήστο, γιατί σίγουρα παίζει πάρα πολύ ρόλο αυτό. Αυτό το πράγμα που δεν είμαι και πάρα πολύ μεγαλύτερη του, δηλαδή ώστε κάπως να στρογγυλοκαθίσω στο θρόνο της μάνας,
αλλά που έχουμε μια ηλικιακή διαφορά που όλα τα πράγματα τα αφήνει σε μια εκκρεμότητα. Δηλαδή και εμένα με κάνει να είμαι λίγο αμήχανη σαν μάνα, που είναι ωραίο στοιχείο νομίζω για τη Γερτρούδη, γιατί είναι δύσκολο πράγμα να είσαι μάνα και δύσκολο πράγμα να το δηλαδή και να είσαι και μάνα του Άμλετ, ο οποίος ξεσκεπάζει τα πάντα και η Γερτρούδη κουκουλώνει. Τ' άλλο ένα μισό κομμάτι αν σου είχε μείνει από μια γνήσια αίσθηση. Δεν θα σου δώσω τρυφή, τζανίγια, σαν χάος. Μπράβο! Άμλετ! Μείνε πάνω της, μην την αφήνεις. Σταμάτα, μου γυρίζεις τα μάτια. Λέγε της κιάλα, λέγε της. Και βλέπω μαύρα στίγματα, σημάδια του πόντου που θα κυλιέσαι στον υδρότα και στη βρώμα. Σε ένα κρεβάτι. Μη δείχνεις, η βρώμα είναι εσύ ίδια μωρή. Στον υδρότα και άρπατη. στη βρώμα, σε ένα κρεβάτι ποτισμένο σπέρμα. Έτσι. Μια κολασία. Ζαχαρώνια, Πάλι κάτω. Ματεύεσαι σαν τη βουρούνα. Φτάνει. Βγάλεις την περούκα. Τα λόγια σου σκίζουν τα αυτιά. Κοίτα με. Σκίζουν τα αυτιά. Κοίτα με. Σκίζουν τα αυτιά. Σαν μαχαίρια. Καλέ μου. Εμένα αυτό που μ' αρέσει στη σχέση της Γερτρούδης και του Άμλετ και που είναι ένα από τα πάρα πολλά στοιχεία που μπορεί να υπάρχουν σε αυτή τη σκηνή, είναι, θα ήθελα δηλαδή και αυτό προσπαθώ, είναι μέσα σε αυτή την, σε αυτό το σύνθετο τρόπο σκέψης που έχει ο Άμλετ, που έχει έναν πολύ σύνθετο τρόπο σκέψης, η μάνα του να τον γιώνει μέσα από μία απλότητα. Δηλαδή να έχει κάτι, να έχει μία αμεσότητα στον τρόπο που εκφράζεται και πράγματα τα οποία, ας πούμε, ο Άμλετ να πρέπει να κάνει μία ολόκληρη παράγραφο για να τα πει, για να τα διατυπώσει, η μάνα του να μπορεί να του πει «Μίλα, παιδί, πες το αυτό που θες να πεις». Αυτό το στοιχείο μου αρέσει πάρα πολύ και σαν στοιχείο γυναικείο σε αυτή τη σχέση γιου-μάνας. Δηλαδή ότι η γυναίκα είναι αυτή που είναι πιο κοντά στη φύση, δεν είναι πιο κοντά στο μυαλό και προσπαθεί αυτό το παιδί να εκφραστεί μέσα από μια σκέψη δεδαλώδη και έχει μια μάνα απέναντί του που του λέει «Μίλα, παιδί μου, πες αυτό το πράγμα το οποίο έχεις να πεις». Και άμα χρειαστεί μπορεί να του δώσει και ένα χαστούκι, όχι για αυτό το ότι πώς, ας πούμε, η μάνα, η αυταρχική που χαστούκίζει, που αυτό είναι και το πιο εύκολο, αλλά πώς δίνεις ένα χαστούκι σε ένα παιδί το οποίο τραυλίζει για να το κάνεις να μιλήσει. Αυτό το στοιχείο με ενδιαφέρει πολύ σε αυτή τη σχέση. Παπαγιάννης, Λάστρας. Ναι. Ωραία. Αμαλία. 1, 2, 3, 1, 2. Ολόγιος. Δεν είμαι εδώ. Φώτα. Γιώργος Γάλλος. 1, 2. 46 Χρήστος. 1, 2. Λαβάρας. 1, 2, 1. 47 Χρήστος. 1, 2. Χάρης. Ορφέας. Ναι, ακούγομαι εγώ που προσπαθώ να σε χαμηλώσω. Είναι εκεί φωνάζεις δηλαδή. Πάμε να αρχίσει γιατί σε μπέρδεψα εγώ, συγγνώμη, αλλά πρέπει να σας προσγειώνω και λίγο στην πραγματικότητα του παίξηματος. Εσύ πρέπει να είσαι υποβλητικός και όχι επιβλητικός. Ατμόσφαιρα. Η τραγωδία μας και όχι η τραγωδία μας. Αυτή είναι η διαφορά. Ο τρόπος που δουλεύει ο Γιάννης ο Χοβαρδάς είναι συγκεκριμένος. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη προσοχή στη λεπτομέρεια. Η ιδιαιτερότητα είναι, θα έλεγε κανείς, ότι υπάρχει μια περισσότερη τάση
και ένα άνοιγμα προς κάτι απρόσμενο, προς κάτι που δεν θα περίμενε κάποιος από μια παράσταση αυτού του έργου. Δηλαδή, νομίζω ότι πάει το έργο προς μια κατεύθυνση πιο ονειρική, πιο υπερρεαλιστική, θα την έλεγε κάποιος. Ίσως έτσι. Μπορώ να διαβαστώ τα λόγια του Μαγιακόφσκι, που έλεγε ότι το θέατρο είναι ο μεγεθυντικός φακός της ζωής. Άρα, με έναν τρόπο, ο Σέξπιρ το έχει συλλάβει απόλυτα αυτό και ο Άμλετ επίσης, και χρησιμοποιεί το θέατρο ακριβώς για να μεγεθύνει τα κύτταρα της ζωής. Είναι εκπληκτικό έβριμα και νομίζω πως το θέατρο εδώ αποθεώνεται. Αποθεώνεται ως τέχνη αναπαράστασης. Διότι παγιδεύει, συγκινεί, εξυπηρετεί πολύ συγκεκριμένους σκοπούς. Τώρα, ο τρόπος που ανεβαίνει η συγκεκριμένη παράσταση μέσα στην παράσταση έχει τελείως δική της ταυτότητα, ο τρόπος αυτός. Δηλαδή, αυτή η παράσταση είναι και αυτή βγαλμένη μέσα από έναν εφιαλτικό κόσμο του Άμλετ. Λίγο πολύ παρακολουθούμε την πορεία όλων των ανθρώπων μέσα από το μυαλό του Άμλετ. Η κυρίαρχη ιδέα μέσα στο έργο είναι το μίζενα μπιμ, δηλαδή το συνεχές καθρέφτισμα του θέματος από τον Άμλετ στα υπόλοιπα πρόσωπα, από τα υπόλοιπα πρόσωπα στον Άμλετ, από το θέατρο εν θέατρο στο πραγματικό θέμα, από το θέμα του Σέξπιρ στο θέμα του Άμλετ και ούτω καθεξής. Δηλαδή είναι μια σειρά από καθρέφτες οι οποίοι συνεχώς καθρεφτίζουν ένας τον άλλον. Πολύ για μένα σημαντική στιγμή του έργου και γενικότερα οι στιγμές του θέατρου εν θέατρο στο Σέξπιρ, γιατί παρομοιάζοντας τον κόσμο, καταρχήν τη ζωή μας σαν ένα όνειρο και μετά τον κόσμο σαν ένα θέατρο, καταλαβαίνεις ότι πια η σημαντικότητα που αποκτά το θέατρο και οι ίδιοι ηθοποιοί πάνω στη σκηνή είναι πολύ μεγάλη. Είναι το καθρέφτισμα των ηρώων και του πυρήνα του έργου. Αυτός είναι ο νοσιός του βασιλιά. Μα εσύ, κύριε μου, είσαι από μόνος ο χορός. Όλα τα ερμηνεύεις. Θα μπορούσα να κάνω τη διερμηνέα ανάμεσα σε σένα και τον ερωτά σου, αν μου τον έπαιζες στο θέατρο. Είσαι σκληρός, κύριε μου, πολύ σκληρός. Σου στης μόνο σε ένα φωνητό για να με μαλακώσεις. Όλα αυτά τα χειροτερέκια. Θα μας παίρνετε για τα χειρότερα. Ξεκίνα το δολοφόνο, τελείωνε με τις καταλαμμένες σου κρυμάτσες και ξεκίνα! Πιάνεις τον εαυτό σου στη διάρκεια της πρόβας. Να, ήθελες να κάνεις εσύ τον Άμλετ εκείνη τη στιγμή? Όχι, ποτέ. Δεν μου συμβαίνει αυτό. Έτσι κι αλλιώς στη σκηνή του θεάτρου αυτός τον οποίο σαρκώνω, ας πούμε, είναι ο Άμλετ, οπότε αρκετά. Για τώρα είναι καλά.
περίπου 1 μήνα πριν την έναρξη των δοκιμών, είχα αρχίσει ήδη να μπαίνω σε μια σφαίρα πιο κινηματογραφική. Μιλάω για σκηνοθέτες όπως ο Αλέν Ρενέ, ο Μπουνιουέλ, ο Ντέβιντ Λίντς, για να πούμε τους νεότερους, ας πούμε, που όλοι λειτουργούν με αυτή τη λογική της αίσθησης που είναι παραίσθηση, της πραγματικότητας που είναι όνειρο, των αντιφάσεων, του σουρεαλισμού. Και με ενδιέφερε πολύ μέσα από αυτή τη γλώσσα, χωρίς να είναι φανερό, χωρίς να έχεις δηλαδή φανερές αναφορές σε αυτούς τους σκηνοθέτες, σε αυτά τα έργα, να διεισδύσει στον κόσμο του Άμλετ μέσα από αυτή τη γλώσσα. Στον κινηματογράφο είναι κάποιοι χρωματισμοί και κάποια πράγματα λίγο πιο εύκολα. Δηλαδή θα περάσει εργαστήρια, εικόνα, τώρα σήμερα περνάει από κομπιούτερ, κάνεις ό,τι θέλεις, διαφοροποιείς πράγματα, σκοτεινιάζεις άλλα, φωτίζεις άλλα. Εδώ είναι αυτό που κάνεις. Θα το δουν όλοι οι θεατές, αυτό που έχεις κάνει. Οι φωτογράφοι όλοι του κόσμου, αυτό που σπουδάσανε να κάνουν ατμόσφαιρα με φώτα. Σε ένα μαύρο φόντο, χωρίς σκηνικό, να κάνουν ατμόσφαιρα ή να μάθουν να φωτίσουν ένα πρόσωπο. Αυτό λοιπόν βοηθάει πάρα πολύ στο θέατρο. Υπάρχει δυνατότητα του ενός η Φράντζα να είναι από τη μία πλευρά και του άλλου να είναι από την άλλη? Όχι, κατάλαβα, αλλά να κάτσω όμως καθόμαστε... Ναι, μην αλλάξουμε καιρό το στήσιμο τώρα για τις Φράντζες. Όχι, έτσι καθόμαστε στην αρχή, κατάλαβα. Οκ, καλή είστε. Όλα τα δεδομένα, ας πούμε, που απαρτίζουν αυτή την παράσταση, συνελήφθησαν και άρχισαν να παίρνουν μορφή με τρόπο σταδιακό και με προσαρμογές σε καινούρια δεδομένα, σε καινούργιες οπτικές που προέκυπταν συνέχεια και όχι σε μία δεδομένη από την αρχή οπτική δική μου ή αισθητική. Γιατί ήθελα το έργο αυτό να είναι, η παράσταση αυτή να είναι πολύ ανοιχτή, να είναι πολύ φιλική προς το έργο και προς το κοινό, ταυτόχρονα όμως προκαλώντας το οριακά να ξεφύγει λίγο από τα σύνορά του. Πάνω στην έξαψη της σύγκρουσης, όταν ψάσετε κι αυτός ζητήσει κάτι να πιει, θα το ετοιμάσετε την περίσταση ένα ποτήρι. Αρκεί να δοκιμάσει. Κι αν ως τότε έχει γλιτώσει από το ψήφο σου, γίνεται πάλι αυτό που θέλουμε. Λαέρτη, η αδερφή σου, πνίγηκε. Στο ρέμα. Εκεί τελειώνει μια αιτιά. Ξέρετε δάκρυα, θα βγήκε από μέσα από λίτρεκα. Και με κάτι λόγια από τα φωτιά. Να λαμπαδιάσει ο τόπος. Ο Λαέρτης είναι ένας χαρακτήρας μέσα στο έργο, ο οποίος πιστεύω ότι ο Σέξπιρ τον έχει βάλει, τον έχει εισάγει σαν ένα αντίποδα, μάλλον όλη την οικογένεια. Ο Πολώνιος, ο Φιλία Λαέρτης, είναι ένας αντίποδας της οικογένειας της βασικής Γερτρούδη Άμλετ, Φάντασμα ή Κλάβδιος. Πιστεύω ότι ο Άμλετ με τον Λαέρτη είναι δύο χαρακτήρες μέσα στο έργο που υπάρχει μια αλληλοεκτίμηση, ένας αλληλοσεβασμός, ένας φθόνος και συνήθως αυτές οι καταστάσεις βρισκόμαστε με ανθρώπους που γοητευόμαστε από αυτούς. Δηλαδή πιστεύω ότι αυτοί οι δύο γοητεύονται ένας από τον άλλον γιατί ο ένας έχει στοιχεία που δεν έχει ο άλλος. Είναι σαν λίγο αλληλοσυμπληρωματικοί χαρακτήρες. Και στο τέλος ο ένας σκοτώνει και τον άλλον, επίσης στο τέλος του έργου.
Φόβοι πάντα υπάρχουν, αλλά υπάρχουν και ελπίδες. Και σε αυτή την περίπτωση η ελπίδα είναι ότι η παράσταση είναι αρκετά ανοιχτή, δεν σε τρομάζει δηλαδή προς μία κατεύθυνση, είναι αρκετά ανοιχτή ώστε να μπορεί ο κόσμος να αφαιθεί να μπει μέσα σε αυτήν και να επιλέξει από εκεί και πέρα ποιο δρόμο θα ακολουθήσει. Γιατί πιστεύω ότι μπορείς να ακολουθήσεις διάφορους δρόμους. Δηλαδή μπορείς να δεις το δρόμο, να ακολουθήσεις το δρόμο, να ερμηνεύσεις το έργο ψυχαναλυτικά. Μπορεί να το ερμηνεύσεις στο επίπεδο μιας ιστορίας εκδίκησης, η οποία είναι υπό συνεχή αναβολή και κάποια στιγμή στο τέλος συμβαίνει. Βέβαια η εκδίκηση καταστρέφει και τον ίδιο τον Άμλετ, αλλά αυτό είναι μέσα στο έργο. Δεν σε αποτρέπει από το να τη δεις πολιτικοκοινωνικά, από το να δεις ένα οικογενειακό δράμα ή ένα ερωτικό δράμα. Όλα αυτά πιστεύω ότι συνυπάρχουν με ένα τέτοιο τρόπο που το ένα να μην αντιστρατεύεται το άλλο, αλλά να μπορούν να καθρεφτίζουν το ένα το άλλο. Να είναι η πιο στοχαστική εκδοχή του Άμλετ. Ναι. Αλλά είναι η πιο ήπια εκδοχή, το alter ego. Το alter ego, το κομμάτι του, το πιο σκεπτόμενο, ας πούμε. Ναι. Αυτό είναι και σύμφωνα και με την ματιά του Γιάννη. Γιατί αυτό δεν είναι κάτι που είναι το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι όταν διαβάζεις το έργο, αλλά στέκει σαν ιδέα. Παρόλο που ούτε και ο Άμλετ είναι ακριβώς αυτός που θα λέγαμε ο καθαρόαιμος δρόν. Δηλαδή έχει και αυτός αναστολές στο να δράσει. Πώς το κάνεις, θες να με σκοτώσεις. Βοήθεια! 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 Τι είναι, βοήθεια! Κωδικός! Τον σκότωσα! Εάν είσαι μεταξύ, ας πούμε, μιας σκηνής, έτσι, η οποία λέει κάποια πράγματα, έχει ένα περιεχόμενο, ένα φορτίο και η όψη της σκηνής έχει και κάτι μέσα, μικρό, αστικό, γελίο, κόμικ, οτιδήποτε, σε ανακουφίζει γιατί αμέσως αυτό βγάζει ένα δίχτυ και τραβάει στην επιφάνεια, ας πούμε, πράγματα τα οποία συμβαίνουν καθημερινά σε εμάς στη ζωή μας. Εάν νομίζουμε εμείς ότι η ζωή μας είναι τυποτένια, κάνουμε λάθος. Μέσα στα μικρά πράγματα που μας συμβαίνουν και τα πιο γελία βρίσκονται και οι πιο σκοτεινές, ας πούμε, ρίζες. Αν το άλλο το στο μήνα, σύντομα θα το ανακαλύψει. Με βοηθάει πάρα πολύ η ισορρόπηση σε αυτό το όριο, σε αυτό το ξηράφι πάνω. Γιατί από τη μία δεν με κάνει να αισθάνομαι ότι παίζω κάτι πολύ σοβαρό, ότι κάνουμε μια τραγωδία, ξέρω εγώ, Shakespeare, Hamlet και όλα αυτά. Ακροβατούμε, ας πούμε, μεταξύ ενός βάθους τρομερού και σκοτεινού και μιας απεικόνησης η οποία θα μπορούσε να την πεις και kids, έως και kids. Και έτσι είναι και η ζωή μας. Έτσι είναι. Εγώ τη νιώθω έτσι, τη ζωή. Όχι πάντα, πολλές φορές όμως. Ευχαριστούμε, κύριε Περιστέρη. Και σένα, καλέ μου. Ρόζα, εξαιράτης. Σε βλέπω στις πρόβες με αυτή την περούκα.
Εσύ πώς αισθάνεσαι? Πολύ ωραία. Εγώ όταν ήμουν 15 χρονών, μου άρεσαν οι αδερφές Μπρόγερ. Η Έρικα και Μαργαρίτα Μπρόγερ. Και ήμουνα πάρα πολύ καλή στο να τις κάνω. Τις έκανα και τις δύο. Έβαζα μία φίλη μου αριστερά μου και όταν ήμουν εγώ δεξιά έκανα την Έρικα και μετά την έβαζα τη φίλη μου δεξιά μου και όταν ήμουν αριστερά έκανα τη Μαργαρίτα. Έβαζα περούκες, ξανθιές και τραγούδαγα το τραγούδι τους, το θυμάμαι ακόμα. Όνειρο μες στο δειλινό, όνειρο δίχως τέρμα, της Κυριακής στο αυτό, της Κυριακής στο γέντο, το θυμάμαι. Είναι κάτι που, ξέρεις, γιατί λένε βάμπ και μοιραία και αυτό και αυτό. Εγώ με το που τη βάζω αυτή την περούκα, αισθάνομαι όπως αισθανόμουν 14 χρονών, που μου άρεσε η Έρικα και η Μαργαρίτα Μπρόγερ και ήταν το πιο φυσικό πράγμα. Τσεκ, ναι, 1-2. Ωραία. Τραγούδι τους, άσε ένα πεντάρι, παρά το 2. Παρά και εκεί μπες. Να είσαι ή να μην είσαι. Να το ερώτημα. Πού βρίσκεται η ευγένεια του ανθρώπου. Να σε χτυπάει, να σε ξεφτιλίζει η μοίρα αλλοπρόσαλη και να υπομένεις ή να ξεσηκωθείς. Να πάρεις τα όπλα ενάντια σε ένα πέλαγος δεινά και να τα πολεμήσεις ως το τέλος. Ο θάνατος. Ο ύπνος, τίποτα άλλο. Και με έναν ύπνο λες ότι γλιτώνεις τους πόνους της καρδιάς και τις χιλιάδες πληγές που είναι πλασμένες με τη σάρκα. Ο θάνατος. Ο ύπνος. Και στον ύπνο μπορεί να ονειρευτείς. Αυτό το ερώτημα που έχει μεταφραστεί και να ζει κανείς ή να μην ζει και να υπάρχει κανείς ή να μην υπάρχει, εμείς το μεταφράσαμε να είσαι ή να μην είσαι. Για μένα έπρεπε να βρεθεί μία φόρμα που να είναι η πιο απλή στη μετάφραση και ταυτόχρονα η πιο σύνθετη. Αυτή που έχει το μεγαλύτερο χώρο να χωρέσει περισσότερα πράγματα, δηλαδή υπαρξιακά. Δηλαδή, το έργο λέει to be, δεν είναι να ζεις, είναι να είσαι, or not to be, ή να μην είσαι, που σημαίνει και να ζεις ή να μην ζεις και να υπάρχεις ή να μην υπάρχεις, αλλά και ταυτόχρονα το μέγα ερώτημα, τι είναι αυτό το οποίο καθορίζει την ύπαρξή σου, γιατί γεννιόμαστε στην οικογένεια που γεννιόμαστε, στη χώρα που γεννιόμαστε, τη στιγμή που γεννιόμαστε και δεν γεννιόμαστε κάπου αλλού τελείως διαφορετικά. Δηλαδή, τι είναι αυτό που καθορίζει ότι αυτή η προσωπικότητα, η ψυχή, η ύπαρξη αυτή είναι αυτή η συγκεκριμένη και όχι κάποια άλλη. Εδώ είναι ο κόμβος. Γιατί σε αυτόν τον ύπνο του θανάτου τι όνειρα θα έρθουν όταν πια θα έχουμε αποτινάξει από πάνω μας το θλιβερό κουβάρι της θνητότητας. Αυτό το αγχώδες ερώτημα, το οποίο κυνηγάει σε όλο το έργο, κάποια στιγμή καταλήγει να βρει διέξοδο στο let be, που είναι το ας είναι. Δηλαδή την αποδοχή ότι είσαι μέρος μιας πραγματικότητας η οποία σε ξεπερνάει, μιας πραγματικότητας η οποία ρέει και απλώς πρέπει να μπει σε αυτό το ρεύμα. Αυτό καταλαβαίνει ο Άμλετ στο τέλος, είναι λίγο πριν τη μονομαχία που έχει αυτό το μικρό κομμάτι, το διαμάντι αυτό που λέει ότι αν δεν είναι τώρα θα είναι μετά, αν δεν είναι μετά θα είναι τώρα, αν δεν είναι τώρα θα είναι πάντως μετά. Δηλαδή, αφού είναι να έρθει κάποια στιγμή, είμαι ανοιχτός να έρθει όποτε είναι. Και έτσι αφήνεται από όλα τα τεχνητά γαντζώματα που είχε στη διάρκεια του έργου και αφήνεται να τον παρασύρει αυτό το ρεύμα, το οποίο τελικά παρασύρει και όλους τους υπόλοιπους. Δηλαδή,
κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Καταστρέφει όλο το σάπιο κομμάτι της Δανίας. Απλώς μέσα σε αυτή την καταστροφή μπαίνει και ο Άμλετ. Αν κάτι δεν αρέσει στην ψυχή σου, άκουσέ τι, θα τους προλάβω και θα τους πω ότι δεν αισθάνεσαι καλά. Ούτε να το σκεφτείς. Αν είναι τώρα, δεν θα είναι μετά. Αν δεν είναι μετά, θα είναι τώρα. Αν δεν είναι τώρα, θα είναι πάντως μετά. Το παν είναι να είσαι έτοιμος. Αφού κανένας μας δεν γνωρίζει τι αφήνει φεύγοντας, τι σημασία έχει αν θα φύγεις νωρίς. Ας. Είναι. Το να έχεις απέναντί σου έναν ήρωα ο οποίος σκέφτεται και σκέφτεται πυρετωδώς, δεν σκέφτεται απλά πράγματα, σκέφτεται, δηλαδή η σκέψη του φτάνει σε σημεία αμφισβήτησης της ίδιας της ύπαρξης. Αυτό είναι πάντα κάτι που κρατάει την προσοχή του θεατή, πέρα από την ιστορία. Και από την άλλη μεριά είναι και η ίδια η ιστορία. Γιατί μας συγκινεί, ας πούμε, η Ορέστια ακόμα. Πέρα από τους λόγους του που ο Αισχύλος, ας πούμε, έδωσε κάποιες διαστάσεις, πέρα από και κάποιες πολιτικές και κοινωνικές διαστάσεις μέσα σε αυτό το μύθο, υπάρχει και ο ίδιος ο μύθος που μας συγκινεί. Εδώ είναι μια ανάλογη Ορέστια με έναν Ορέστη, ο οποίος όμως δεν έχει κάποιον Απόλλωνα πίσω του να τον βοηθάει. Δεν έχει κάποιους θεούς πίσω του να του δώσουν δύναμη, να τον στηρίξουν. Είναι μόνος του. Είμαι κι εγώ περίπου τίμιος όπως όλοι. Όμως έχω μέσα μου πράγματα. Καλύτερα να μην είχα γεννηθεί. Είμαι εκδικητικός, φιλόδοξος αρτεζάνας. Με τόσες κακίες στο ενεργητικό μου, όσες δεν έχω σκέψεις να τους δώσω μορφή. Φαντασία να τους δώσω μορφή. Ή καιρό για να τις κάνω πράξη. Κάποια στιγμή λέει ο Άμλετ πού βρίσκεται η ευγένεια του ανθρώπου. Αυτήν την ακεραιότητα φαντάζομαι ψάχνει κι αυτός. Την ευγένεια με έψιλον κεφαλαίο, του είδους άνθρωπος. Ναι, μου λέει πολλά η ακεραιότητα, μόνο που δεν ξέρω το πρόσημό της. Με ηθικολογικούς όρους δηλαδή. Δεν ξέρω αν μπορώ να την σκεφτώ έτσι. Μένα πιο πολύ μου ταιριάζει να τη σκέφτομαι με ζωικούς όρους, δηλαδή βιολογικούς σχεδόν. Ξέρεις, σαν ας πούμε το ανέκδοτο, το αστείο, η Σοφία, η παραβολή με το σκορπιό και το βάτραχο, κάπως έτσι νομίζω μου ταιριάζει πιο πολύ, ότι υπάρχει ένα στοιχείο που μας καθορίζει και είναι πάνω απ' όλα, πάνω και από εμάς τους ίδιους, και το οποίο όσο προσπαθούμε να του φύγουμε, αυτό θα είναι εκεί και δεν μπορούμε εμείς να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Δηλαδή η ακεραιότητα που λες δεν είναι κάτι που κατακτιέται, είναι κάτι όμως που φανερώνεται. Αντίο. Δικαιούρα να βοήθησέ τον. Αλλά αν πρέπει οπωσδήποτε να παντρευτείς, πάρε έναν ηλίθιο. Όσοι έχουν τα μυαλά τους ξέρουν πολύ καλά τι τους φοράτε και τους κάνετε τέρατα. Σε μοναστήρι μπρος και γρήγορα. Μπορεί μιας ημέρας να τρέψετε τον. Τα έχω μάθει και για τα παψίματά σας. Ο Θεός σας έδωσε ένα πρόσωπο και εσείς τεχνετε άλλο. Και στροφιδίζεστε και χαϊδεύεστε και λυκνίζεστε και την αγνία σας τη λέτε άγνοια. Πήγαινε, φτάνει, ως εδώ, με έχει τρελάνει. Και μάθε το, δεν έχει άλλους άγους τέρμα. Όσοι είναι ήδη παντρεμένοι θα ζήσουν. Όλοι εκτός από έναν. Οι υπόλοιποι θα μείνουν όπως είναι. Σε μοναστήρι, εμπρός πρόδρομο! Και 13 στο κεφάλι. Ah!
Κύψα. Άρη, πες μια κουβέντα. Πώς αισθάνεσαι πριν την πρεμιέρα? Αισθάνομαι πολύ ίδια με όπως αισθανόμουν και χθες και προχθές. Δεν είναι απογοητευτικό αυτό? Ναι, μου πάρα πολύ απογοητευμένος. Αλλά απ' έξω είναι όλο πολύ ενθουσιώδη. Καλή επιτυχία. Κάτω. Ωραία. Να πούμε σε 5 λεπτά 10. Η Ασπασία έφυγε. Χαίρετε εδώ. Κυρίες και κύριοι, παρακαλείστε να περάσετε στον ημιόροφο για τα μικρόφωνά σας και για mic check αμέσως στη σκηνή. Σε 15 λεπτά ανοίγουν οι πόρτες για το κοινό. Ευχαριστώ. Ορφέα. Υπάρχει μια σχετική αγωνία και μια σχετική νευρικότητα, αλλά εντάξει, νομίζω θα το ξεπεράσουμε σιγά σιγά. Όλα καλά. Για πες. Πρώτα απ' όλα πώς το είδες χθες? Δεν το κατάλαβα. Δεν το κατάλαβα γιατί ήμουνα μέσα έξω. Είχε πολύ ωραία ενέργεια. Α, ναι. Ναι, έτσι νιώθω. Είναι ωραία. Απλά ξέρεις, με την έλευση του κόσμου για πρώτη φορά αλλάξαν λίγο οι ισορροπίες και αποσυντονίστηκα. Εντάξει, νομίζω σήμερα θα είναι καλύτερα. Με την αυλαία τι έγινε? Εννοείς ότι κόλλησε η αυλαία γιατί έκανα την κολοτούμπα? Την κολοτούμπα ευτυχώς που την έκανες. Ναι, είναι αυτό το πράγμα. Γούρι. Γούρι. Ναι. Πώς αισθάνεσαι για τώρα? Εντάξει, πάω να πιω καφέ. Πήγαινε. Γιατί δεν έχω καθόλου τρακ και θέλω να πιω καφέ, και μου έρθουν λίγο νεύρα. Οι πόρτες της κεντρικής σκηνής Αριστοτέλης Ωνάσης έχουν ανοίξει. Παρακαλούμε να περάσετε στις θέσεις σας. Οκ, αυτές είναι δικές μου σίγουρα. Και αυτές όμως είναι δικές μου. Όχι. Εντάξει. Εσένα? Όχι, η θέση της περούκας. Ναι. Την κόλλησες? Ναι, την κόλλησα. Δεν είναι πολύ ψηλά, πολύ χαμηλά. Όχι, είναι στραβά, δεξιά, αριστερά. Σας χαιρετώ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Φάνηκε πάλι απόψε αυτό το πράγμα. Δεν είδα τίποτα. Δεν θα φανεί, μη βιάζεσαι. Κι άμα, χθες τη νύχτα, όταν εκείνο το άστρο του βορρά σκαρφάλωσε στο μέρος του ουρανού που τώρα με το φέγγος το φωτίζει, εμείς οι τρεις, ενώ χτυπούσε η ώρα 1, να το, ξανάρχεται, με τη μορφή του πεθαμένου βασιλιά μας, ίδιος. Ποιος είσαι εσύ που σφετερίζεσαι την ώρα αυτή της νύχτας και το σχήμα πολέμου, ομορφιάς και μεγαλείου που είχε κάποτε ο νεκρός Δανός? Γεια μου, είμαι στο τέλος στο ύφος. Ακόμη σε βαραίνει η συννεφιά. Καθόλου. Έχω γίνει ο γιος του ήλιου. Βγάλε από πάνω σου τη μαύρη και μαύρη. Είναι κοινό, το ξέρεις. Ό,τι ζει πρέπει και να πεθάνει. Να περάσει από τη φύση στην αθανασία. Είναι κοινό, κυρία, πράγματι. Αφού λοιπόν είναι κοινό, γιατί μοιάζει σαν να αφορά μόνο εσένα?
Τίποτα, απλά χτες είχε αυτό το κοινό που ήταν κάπως φίλοι και ηθοποιοί και τέτοια. Και κάπως έτσι γελάγανε. Δεν γελάγανε, τους ένιωθες. Και τώρα είχα πολύ τρακ. Πώς πήγαμε? Καλά πήγε. Εντάξει. Εσύ πώς ένιωσες? Ναι. Γιατί εγώ δεν κατάλαβα τίποτα σήμερα. Μήπως έχω τρακ επειδή είναι η μαμά μου? Και χτες τη νύχτα φύλαξα κι εγώ μαζί τους. Και όπως ακριβώς μου τα είχαν πει, την ίδια ώρα, ίδιο στη μορφή, το φάντασμα εμφανίστηκε ξανά. Δεν του μίλησατε? Του μίλησα εγώ και δεν απάντησε. Σε μια στιγμή φάνηκε να σηκώνει το κεφάλι και έκανε σαν να θέλει να μιλήσει. Μα εκείνη τη στιγμή ο πετεινός έκραξε δυνατά. Να παγώσει το αίμα σου στις φλέβες, να χυθούν τα μάτια σου από τις κόγχες τους σαν άστρα που ξεριζώνονται από τον ουρανό. Άκου λοιπόν, άκου. Αν αγαπούσες τον δύστιχο πατέρα σου, Θεέ μου, να εκδικηθείς τον φόνο του, τον φόνο, τον αυτός ο έφερος, ο εννύχτης, με νου σατανικό και μανωφόρο, υπόγραψε στα λατρινά θέση το Ναι, από τις πλάκες της μνήμης μου θα σβήσω κάθε ανόητη καταγραφή, κάθε μορφή και σχήμα που τη ζωή η πείρα και τα χρόνια έχουν χαράξει. Μόνο η εντολή σου θα ζήσει στο βιβλίο του μυαλού μου, μονάχα αυτή, ανώθευτη από κάθε πρόστιχη ύλη. Ναι, κύριε, θα ήθελα να ξέρω. Διότι αν ο συνομιλητής σου αυτός εσύ απλώς να τον παρατηρήσεις. Ναι, κύριε. Κι ας τον αναπορεύεται. Ναι, κύριε. Στο καλό. Καλύτερα σήμερα, πιο ελεύθερη λίγο. Ελπίζω να είναι γενικός, έτσι. Ο Χάμλετ μας. Να είσαι ή να μην είσαι. Να το ερώτημα. Πού βρίσκεται η ευγένεια του ανθρώπου? Να σε χτυπάει, να σε ξεφτελίζει μοίρα αλλοπρόσαλη και να υπομένεις, ή να ξεσηκωθείς, να πάρεις τα όπλα ενάντια σε ένα πέλαγος δεινά και να τα πολεμήσεις ως το τέλος. Ο θάνατος, ο ύπνος, τίποτα άλλο. Και με έναν ύπνο, λες ότι γλιτώνεις τους πόνους της καρδιάς και τις χιλιάδες πληγές που είναι πλασμένες με τη σάρκα. Ο θάνατος.
τον άθλιο φόνο. Δεν γίνεται, αφού ακόμη με κατέχουν αυτά που μου οδήγησαν στο φόνο. Ο θρόνος μου, οι φιλοδοξίες μου και η βασίλισσα μου. Εδώ στο διεφθαρμένο ρεύμα αυτού του κόσμου βλέπεις συχνά το χρυσωμένο χέρι της ανομίας να παραμερίζει το δίκαιο και με τα αισχρά του κέρδη τον νόμο να εξαγοράζει. Άμλετ, πού είναι ο Πολώνιος? Σε δείπνο. Σε δείπνο? Πού? Όχι εκεί που τρώει, αλλά εκεί που τον τρώνε. Πού είναι ο Πολώνιος? Στον ουρανό. Στείλε να τον αναζητήσουν. Αν δεν τον βρει εκεί ο αυσταμένος σου, ψάξ' τον μόνο σου στο άλλο μέρος. Σύγχρονος άνθρωπος που είναι εκκρατεία σκύλη, ισοδομήμα άνθρωπος. Εκεί είναι ο βασιλιάς, η μάρμα. Σωστά. Ή ενός αυλικού θα έλεγε «Καλημέρα σας, γλυκύτατε μου, κύριε, πώς είστε, κυριέ μου?» Ψήφος μονομαχίας. Ο βασιλεύς, κύριε, στοιχημάτισε μαζί του 6 άλογα βαρβαρικά, ότι σε 12 γύρους μεταξύ σας, ο λαέρτης δεν θα σας υπερβεί κατά 3 χτυπήματα και θα μπορούσε αυτό να τεθεί αμέσως σε ανοιχτή δοκιμασία εάν η ευγένειά σας ευθοδούσε να βαρύσει. Εγώ τελείωσα. Τώρα που δεν έχει πολύ άγχος, να πες κάτι. Είναι πολύ δύσκολο να πει κανείς, γιατί από αυτή τη μεριά εγώ ένιωσα ότι γίνεται πιο δικό μας, έτσι, πιο ελεύθερη σήμερα, περιέργως, τη γενική. Ότι το παίρνουμε λίγο στα χέρια μας, ότι δεν είναι ο σκηνοθέτης έτσι από πάνω μας πάρα πολύ, αλλά το απόλαυσα πιο πολύ, νομίζω. Αυτό. Πάω να βγάλω μικρόφωνο. Καλό χτύπημα, τι λες? Μ' άγγιξε, ναι, το δέχομαι. Ο γιος μας θα νικήσει. Είναι βαρύς λαχάνια σε Άμλετ. Πάρ' το μαντίλι μου. Σκούψε τον υδρότα σου. Κυρία. Η βασίλισσα πίνει στην ευτυχία σου. Γερτρούδη, μην πιείς. Θα πιω. Συγχώρεσέ με, κυρία μου. Τη Βασίλισσα! Βοηθήστε τη Βασίλισσα! Εμωραγούν και οι δύο. Κυρία μου, πώς είσαι? Πώς είναι? Βιάστηκα στο ίδιο μου το δώκα. Δεν θέλω να το δω. Δικαιοσύνη. Πώς είναι η Βασίλισσα? Δεν άντεξε. Μόνο το αίμα που είδε υποθύμησε. Όχι. Άμλετ, το ποτό είχε δηλητήριο. Το ποτό είχε δηλητήριο, γλυκιά μου, Άμλετ. Αφήνω έντοιμα. Κλείστε τις πόρτες. Προδότες, τρέξτε, βρείτε τους προδότες. Εδώ είναι.
Φίλοι, βοηθήστε με. Εδώ είμαι ακόμα, μόνο πληγώθηκα. Εδώ, εσχρέ μου νύκτη, δολοφόνε το δηλητήριό του, πιάσ' το όλο και το μαργαριτάρι σου μαζί. Παντρέψου το, καταραμένε, τράβα να βρεις τη μάνα μου. Σαν θεατές σε αυτό το δράμα, αν είχα καιρό, Όμως αυτός ο αδέκαστος κλητήρας, ο θάνατος, δεν δέχεται κουβέντα. Ορατίε, πεθαίνω. Εσύ ζήσε. Δικαίωσέ με, σε όσους αμφιβάλλουν. Τι είναι αυτό, σαν θόρυβος πολέμου. Τώρα σπάει μια ευγενική καρδιά. Καληνύχτα, γλυκέ μου πρίγκιπα και σμήνη αγγέλων να σε αναγνωρίσουν. Να είσαι ή να μην είσαι, να το ερώτημα. Πού βρίσκεται η ευγένεια του ανθρώπου, να σε χτυπάει, να σε εξευτελίζει μοίρα αλλοπρόσαλη και να επιμένεις ή να ξεσηκωθείς, να πάρεις τα όπλα. Αλλά, παιδιά, το σπιτάκι. Το σκηνικό, παιδιά, το σκηνικό. Το ακούνε και μια ώρα. Θα καθαρίσουμε. Και στο τρίτο δεν κρατήσει. Υγεία! Εδώ, εκεί μέσα. Δεν θα γινόταν τίποτα. Άλλον έχουμε. Άντε, υγεία. Βίβα! Εσύ με τα κουνέλα. Σου είχε κάνει από το άξιο σου κλώβες. Το γαλμένο σου. Παρακαλώ. Μην χύσεις. Μην Τώρα τελείωσε. Βγάλε τη μαύρη νύχτα. Ναι. Βάλτε μας. Βάλτε μας. Εσείς που στέκεις και χλωμοί και τρέμετε με
αυτά που έχουν γίνει, σαν πρόσωπα βουβά, σαν θεατές αυτό το δράμα, αν είχα καιρό. Όμως αυτός ο αδέκαστος κλητήρας, ο θάνατος, δεν δέχεται κουβέντα. Οράτη, πεθαίνω. Εσύ ζεις. Δικαίωσέ με σ' όσους αμφιβάλλουν. Τα άλλα είναι